να εκμεταλλευτεί. Περνάει μες στην περιοχή, του κάνει το τάκλι ο Αβελάρδο και είναι πέναλτι. Το σφύριξε ο Χάου και ο Αβελάρδο. Βασινάς. 1-0. Στο 79 ο Βασινάς πετάει τον Μπονάνο από την άλλη γωνία, το δεύτερο του γκολ στα 11 παιχνίδια που έχει αγωνιστεί στο Champions League φέτος. Και ο Παναθηναϊκός παίρνει κεφάλι απέναντι στην ομάδα του Κάρλες Λεσάκ. 1-0. Το δοκιμάζει όμως και η μπάλα πάει στα δίκτυα. Είναι εκπληκτικό γκολ του Σόουζα. Χωρίς φόρα στο 6ο λεπτό. Εν στάση εκτελεί την παλιά του ομάδα. Μια ομάδα την οποία είχε υποσχεθεί ότι θα είναι αυτός που θα την αποκλείσει. Και ο Πάολος Σόουζα ευνηδιάζει τους πάντες και τα πάντα. Ευνηδιάζει τον Φαν ντερ Σάρ. Εν στάση, επαναλαμβάνω. Δεν φαινόταν να το πήγαινε απευθείας. Το έκανε. Ο Φαν ντερ Σάρ δεν περίμενε το σουτ. Στο δοκάρι υπάρχει χέρι, παίζει μπάλα, το σουτ και η σέντρα δείχνει ο Γιόλ. Ισοφαρίζει ο Ιντζάκη. Σηκωθήκαν στην περιοχή, δεν ξέρω αν υπήρχε χέρι στη διεκδίκηση της μπάλας εκεί. Οι παίκτες του Παναθηναϊκού πάντως πάγωσαν. Τελικά ο Ιντζάκη είναι αυτός που ισοφαρίζει για τη Juventus στο 24. Εδώ κοιτάξτε, το γέμισμα από τον Ονίλ. Όχι, τίποτα δεν είναι, καθαρότατη φάση. Ο Κομπάσεβιτς σούταρε και από εκεί και πέρα. Πάρα πολλά κιλά η μπάλα αυτή τη στιγμή. Ναι, και ο Άγγελος Βασινάς, αυτός που θα είναι ο εκτελεστής. Στην ονομαστική του εορτή έχει την ευκαιρία. Στο 58. Ο Γιόλ λέει στους παίκτες που θα πρέπει να περιμένουν έξω από την περιοχή, κάνει παρατηρήσεις. Είναι σχολαστικός αλλά έχει δίκιο. Και ο Άγγελος Βασινάς. Στο δεξί του πόδι ο Παναθηναϊκός έχει τις ελπίδες να περάσει και πάλι μπροστά στο σκορ και το κάνει. 2-1. Ο Ραμπούλα θα μαζέψει την μπάλα. Αυτό που είπαμε δεν θα τη μαζέψει καν, γιατί πάει κάποιος άλλος να τη μαζέψει. Πρέπει λοιπόν την μπάλα στα δίχτυα του. Ο Παναθηναϊκός με τον Άγγελο Βασινά. Μισή ώρα και κάτι πριν τελειώσει το παιχνίδι είναι και πάλι μπροστά στο σκορ. Και αυτή τη φορά βέβαια οποιοδήποτε λάθος θα κοστίσει ακριβά. Πρέπει να μείνει αυτό το 2-1 που θα φέρει. Ο Παναθηναϊκός ξανά με τον Λιμπερόπουλο που δίνει για τον Βαζέχα. Ο Βαζέχα το σούτ, το 3-1. Ο Βαζέχα βάζει τον Παναθηναϊκό στο 65 με 2 γκολ μπροστά. Ο μεγάλος Χριστό Βαζέχα. Ο
Ο άνθρωπος που έχει δώσει στο Παναθηναϊκό τόσες και τόσες μεγάλες στιγμές σε αυτά τα 11 χρόνια της τρομερής παρουσίας του στην Ελλάδα. Ίσως βάζει ακόμα ένα τεράστιο λίθο στην προσφορά του με το 22ο του γκολ στην Ευρώπη, που σημαίνει ότι ο Παναθηναϊκός τώρα 25 λεπτά πριν το τέλος αυτές τις φάσεις ο Παναθηναϊκός. Τώρα προσπαθεί η πάστα στον Μπερνάρ. Καταπληκτική συνεργασία με Κλέιν Κέισλερ, Ιωαννίδη και Μπερνάρ. Και ο Βραζιλιάνος σκοράρει. Καταπληκτική συνδυασμή από τους παίκτες του Παναθηναϊκού σε ένα χρονικό σημείο που έβλεπες να έχουν κουραστεί και όμως το έβγαλαν. Τρεις παίκτες που μπήκαν στο μάτς, έβγαλαν μια συνεργασία και δίνουν προβάδισμα στο Παναθηναϊκό.